Εδώ είμαστε με το φίλο μας τον Δημήτρη και έχουμε κάμποσα Opel GT εδώ. Δεξιά, αριστερά. Και είχαμε σε μουσική να ακούσουμε λίγο ξεκίνημα. Πάμε! Έλα Δημήτρη, τους έχεις! Έλα Δημήτρη! Ωχ! Πρέπει να παραβάλουμε το πρόγραμμα! Ωραία! Εμείς θέλουμε να κάνουμε λήψεις, γι' αυτό δεν τρέχουμε. Και έχουμε και ένα Opel που θα περάσει τώρα από πίσω μας. Να το και το κόκκινο. Έλα δεξιά για να τους παίρνω κάμερα. Ένα αριστερή. Είμαστε πηγαίνουμε στην ίδια ευθεία τώρα. Α, κομβόι. Κάνε έτσι, ψήνα κι εσύ. Με φλάς. Πώς θα πάμε τώρα? $180. Για άνοιξε. Τρόμαξε αυτός. Ξέρω τα φλάσμα, αλλά τι κάνουν όλοι. Πόσα Opel είναι από πίσω μας ακόμα? Παίρνουν 2-3, αλλά έχουμε 12,2 από 9,1. Πάμε προς λιμανάκια μεριά, δηλαδή τώρα δεν κατάλαβα. Έλα λίγο δεξιά να τους πάρω βίντεο. Έλα πίσω τον άλλον. 1, 2, 3, 4 και άλλα 3 πίσω μας. Βλέπουμε τους άλλους τώρα. Έτσι. Το κομβόι. Λοιπόν, κόκκινο ή μαύρο? Ω, ανοίξανε. Πολλά Opel βλέπεις να κυκλοφορούν, ρε μαλάκα. Λες να είναι τόσο εμπορικό αυτό το αμάξι πια. Γέμισε ο τόπος Opel. Έλα δεξιά. Να πηγαίνουμε 3 στη σειρά. Θα ξανανοίξουν τώρα. Θα ξανανοίξουνε. Από Δευτέρα. Πάτα και συγκάζει. Τώρα θα ξανανοίξουνε. Για άνοιξε κάθε ένα παράθυρο. Άνοιξε ρε. Μαλάκα. Εντάξει δεν φεύγει πάρα πολύ. Ποια είναι τα δύο μπροστινά? Αυτό είναι το τερματγκάζι ρε μαλάκα. Άσε ρε μαλάκα, μην βάλεις την όραμα. Αυτό ήταν η διαφορά. Πάμε να τα βάλουμε και εμείς με έναν μαμά. Ήταν η άλλη, εμφανιστήκαμε.